Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Υποδεχόμαστε το 2023 και θα προσπαθήσουμε να δούμε τι μας περιμένει, έχοντας στο στούντιο έναν νέο σοβαρό επιστήμονα, τον οποίο πολύ εμπιστευόμαστε και το έχετε καταλάβει νομίζω εδώ και καιρό. Είναι ο κύριος Σταύρος Καλεντερίδης. Κύριε Καλεντερίδη, σας ευχαριστούμε για τον χρόνο σας. Καλή σας χρονιά, χρόνια σας πολλά. Χρόνια πολλά. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε που ήρθατε. Όπως είπα στην αρχή, τι προβλέπετε για το 2023 και δεν θέλω να κάνετε προβλέψεις συγκεκριμένες. Θα είναι, πιστεύετε, μια χρονιά στην οποία μπορούμε να ελπίζουμε ότι αυτή η πληγή του πολέμου θα κλείσει ή θα είναι μια χρονιά που θα ζήσουμε μια κλιμάκωση στον πόλεμο Ρωσίας-Ουκρανίας και θα έρθουμε μετά και στα δικά μας? Κοιτάξτε, νομίζω ότι όπως όλα δείχνουν, είμαστε εδώ για έναν πόλεμο ο οποίος θα διαρκέσει. Αυτό νομίζω είναι σαφές. Όπως επίσης ήταν σαφής από ένα σημείο και μετά που απέτυχε η Ρωσία το χτύπημα στραπή που επεδίωκε, πως πρόκειται για έναν αγώνα φθοράς. Έναν αγώνα δρόμου, ποιος θα αντέξει πρώτος. Αυτό είναι το μείζον, να δούμε δηλαδή ποια από τις δύο πλευρές, η ρωσική αμυντική βιομηχανία ή οι νατοικές βιομηχανίες που στηρίζουν την Ουκρανία, θα μπορέσουν να υποστηρίξουν τις δύο χώρες που βρίσκονται σε πόλεμο. Είναι σημαντικό νομίζω να δούμε μια συνέντευξη που δώσανε και ο Ζελένσκι και οι δύο στρατηγοί του σχετικά με το οι ίδιοι πώς βλέπουν την εξέλιξη των μαχών, και εκεί φαίνεται ότι ουσιαστικά είπαν πως υπάρχει ένα ζήτημα και στο θέμα των δυνάμεών τους, το κατά πόσο μπορούν να ανανεώσουν τις. Δηλαδή, οι πόλεμοι δεν είναι μόνο τα όπλα, είναι και οι άνθρωποι που τους πολεμούν. Βέβαια. Αυτό είναι ένα τεράστιο ζήτημα. Δεν έχουμε καθαρή εικόνα από τη ρωσική πλευρά, διότι είναι κατά από μια ομίχλη, προφανώς το γνωρίζετε, το Κίεβο. Υπάρχει δηλαδή ένα ζήτημα και σε αυτό. Όπως όλα δείχνουν, οι Ρώσοι είναι ακόμα στο παιχνίδι και οι Ουκρανοί παραμένουν. Μένει να δούμε πόσο θα συνεχίσει. Διότι υπάρχουν και αντοχές οι κοινωνικές, οι δημοκρατικές, να τις πούμε έτσι, της Δύσης, πώς θα συνεχίσουν τα κράτη να στηρίζουν την Ουκρανία. Διότι αν ξέρετε, οι πολίτες αντιδράσουν οικονομικά, πολιτικά και δεν συνεχιστεί αυτή η υποστήριξη η πολιτική, τότε προφανώς οι Ουκρανοί δεν θα μπορούσαν να το απεξέλθουν. Αυτό που είπαν οι Ουκρανοί, και το κράτησα, οι στρατηγοί, αντιθέσει με τον Ζελένσκι, είναι ότι πρέπει να επιφέρουμε νίκες για να μπορέσουμε να μπούμε στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων με τους Ρώσους, για να αποκτήσουμε πράγματα. Ενώ ο Ζελένσκι επέμενε ότι θα φύγουν οι Ρώσοι πίσω από το 2014, θα πάρουμε και την Κριμαία, οι στρατηγοί του διαφωνούσαν και είπαν ότι χρειαζόμαστε νίκες έτσι ώστε να μπορέσουμε να μπούμε σαν τραπέζι διαπραγματεύσεων και να συμβαστούμε κι εμείς και απέναντι πλευρά. Άρα, εν συντομία, νομίζω ότι έχει να κάνει με το πόσο μπορεί να συνεχίσει η Δύση να συνεχίζει να υποστηρίζει το Ουκρανικό στρατό. Αναφέρατε πολύ σωστά τους πολίτες. Εντάξει, εμάς εδώ στην Ελλάδα μέχρι στιγμής ο χειμώνας ακόμα μας έχει λυπηθεί και δεν έχουμε παγώσει. Αλλά στην υπόλοιπη Ευρώπη υπάρχουν προβλήματα. Υπάρχουν προβλήματα στα νοικοκυριά πρώτα απ' όλα, αλλά υπάρχουν προβλήματα και στη βιομηχανία. Πιστεύετε ότι θα μπορέσει να αντέξει η Ευρώπη σε βάθος χρόνου αυτή την πίεση? Κοιτάξτε, νομίζω ότι είναι σαφές εδώ πως με αυτόν τον πόλεμο παγιδεύτηκαν πάρα πολλές πλευρές. Η Ρωσία έχει διαπράξει ένα έγκλημα με την παράνομη εισβολή, διότι η εισβολή δεν νοείται στο διεθνές δίκαιο. Παρ' όλα αυτά έχουν παγιδευτεί οι ευρωπαϊκές χώρες, διότι ανταλλάξαμε, αν θέλετε, ένα φθηνό αέριο και ένα φθηνό φυσικό αέριο με άλλες πηγές, οι οποίες θα είναι, μπορεί και δεκαπλάσιες τελικά να καταλήξουμε να προμηθευόμαστε το φυσικό αέριο. Έχει τελειώσει δηλαδή η εποχή αυτή, ξεκάθαρα. Σίγουρα, ευτυχώς, όπως είπατε και εσείς, είμαστε ακόμα. Κρατάμε ακόμα εδώ, νομίζω και σε άλλες χώρες της Νότιας Ευρώπης, διότι και εκεί η πολιτική αντίδραση είναι μεγάλη, ιδίως για παράδειγμα στους Ιταλούς. Νομίζω ότι αυτό είναι πολύ κρίσιμο σημείο, αλλά σε κάθε περίπτωση, πέρα από το ενεργειακό που σίγουρα θα επηρεάσει, έχει να κάνει και το οικονομικό. Δηλαδή, πόσο μπορούμε οικονομικά να στέλνουμε βοήθεια στην Ουκρανία, η οποία έχει καταστραφεί σαν χώρα οικονομικά. Θα χρειαστεί τεράστια βοήθεια έτσι κι αλλιώς από την Ευρώπη, από εμάς δηλαδή, από την Αμερική, για την ανακατασκευή των κτηρίων, των δομών που έχουν καταστραφεί. Έτσι κι αλλιώς θα πρέπει να υπάρχει ένα ακόμα μεγάλο βουνό μπροστά μας. Είναι λοιπόν το θέμα το οικονομικό και είναι και το πολιτικό. Αν δεν βλέπουν οι πολίτες φως στο τούνελ, σίγουρα δεν μπορούν να υποστηρίζουν ένα πόλεμο ΕΣΑΗ, ο οποίος δεν είναι στα σύνορά τους. Τώρα, σε ό,τι μας αφορά, οι τελευταίες δηλώσεις του κ. Στόλτεμπεργκ, του Γενικού Γραμματέα του ΝΑΤΟ, είναι κι άλλα όπλα στην Ουκρανία. Η Ελλάδα έχει στείλει και πυρομαχικά και όπλα. Ακούμε πολλά και διάφορα ότι μπορεί να στείλουμε ακόμα και τους S-300. Πιστεύετε ότι έχουμε παγιδευτεί? Κοιτάξτε, ναι, διότι οι Αμερικανοί καταρχάς ρωτήθηκαν ξεκάθαρα, ο εκπρόσωπος τύπου του Αμερικανικού IPEX ρωτήθηκε του State Department στην περίπτωση που η Ελλάδα, σε αυτό το σενάριο που ακούγεται, μεταφέρθηκαν τα ερωτήματα και απάντησε ότι οι Αμερικανοί, εμείς,
ουσιαστικά είπε ότι θα μας πληρώσουν για αυτούς τα συστήματα, αυτά τους πυράβλους. Δεν είναι αυτό το ζήτημα, να πληρωθούμε για αυτό το κενό που θα δημιουργηθεί, αν θέλετε. Ούτε το θέμα αντικατάστασης από μόνο του, η αναβάθμιση στους αμερικανικά μοντέλα, που εντάξει, αυτό οι στρατιωτικοί το κρίνουν καλύτερα από μένα. Υπάρχει και ένα άλλο ζήτημα εδώ, και αυτό είναι το ζήτημα της συμφωνίας με τις οποίες λάβαμε αυτούς τους πυράβλους από το πυραυλικό σύστημα αυτό από την Ρωσία. Και είναι οι συμφωνίες οι οποίες διέπουν τις αμυντικές σχέσεις Ελλάδος-Ρωσίας χρόνια τώρα, από τη δεκαετία του 90, η τελευταία επί ΣΥΡΙΖΑ, επί κ. Καμένου, που υπεγράφει, όπου σε όλες αυτές ρητά αναφέρεται ότι η Ελλάδα προμηθεύεται από τη Ρωσική Ομοσπονδία αμυντικούς εξοπλισμούς και υποχρεούται να λαμβάνει την άδεια της Μόσχας, μάλλον απαγορεύεται να τα επαναπροωθήσει, να τα εξάγει, να τα μεταπολίσει, δίχως την άδεια της Μόσχας. Έχουμε υπογράψει δηλαδή. Ναι. Πώς δεσμευόμαστε να ζητήσουμε την άδεια της Μόσχας για να μετακινήσουμε σε ξένη χώρα, και είναι και λογικό, θα έλεγε κανείς. Δεν μπορεί να σου πουλάει κάποιος και εσύ να σου δίνει την άδεια να το πουλάς στους εχθρούς του. Άρα υπάρχει ένα ζήτημα εδώ. Η χώρα μας δεν είναι σε πόλεμο με τη Ρωσία. Να μην το ξεχνάμε αυτό. Βέβαια, σε επίπεδο δηλώσεων μας έχουν πει ότι είμαστε σε πόλεμο, αλλά δεν είμαστε. Από τη στιγμή που είμαστε σε πόλεμο, το διεθνές δίκαιο λέει ότι πρέπει να τηρήσεις μια συμφωνία διμερή, ιδάλλως εκτίθεσαι, αν θέλεις, και είσαι και νομικά φάουλ εσύ. Υπάρχει και αυτό το ζήτημα. Σε κάθε περίπτωση, επειδή διάφοροι μιλάνε για την κατάσταση των S-300, ο εκπρόσωπος του Αμερικανικού State Department είπε για αποζημίωση του ελληνικού κράτους. Τώρα, τι σημαίνει αυτή η αποζημίωση? Θα πάνε λεφτά σε κάποιες τσέπες? Μας κάνει αυτό, μας αρκεί? Ποιοι θα πάρουν αυτά τα λεφτά? Θα τα πάρει ο ελληνικός στρατός? Δεν νομίζω. Θα αποψηλωθούν? Πολύ πιθανό. Θα αντικατασταθούν? Δεν νομίζω. Ξέρετε, το ποσό το έχει υπολογίσει ο κύριος Καμπάς, ο επίτιμος αρχηγός ΓΕΣ. Εάν υποθέσουμε ότι αποσύρουμε όλα τα ρωσικά οπλικά συστήματα που έχουμε στα νησιά, το έχει υπολογίσει στα 3 δις. Δεν έχει ακουστεί τέτοιο ποσό από τους Αμερικάνους που θα μας δώσουν για να τα αντικαταστήσουμε, άρα υπάρχει ένα θέμα. Να έρθουμε στα δικά μας λοιπόν, επηρεάζονται και από την κρίση Ρωσίας-Ουκρανίας. Εγώ αυτό που βλέπω, κύριε Καλεντερίδη, πάντα τα ελληνοτουρκικά ήταν προβληματικά. Υπήρχαν περίοδοι οι οποίες είχαμε κλιμάκωση, είχαμε ένταση. Βλέπω όμως ότι η Άγκυρα έχει βάλει ένα στοιχείο που εμένα προσωπικά με ενοχλεί, αυτό της περιφρόνησης. Δηλαδή αντιμετωπίζει την Ελλάδα βάζοντας έτσι ένα στοιχείο περιφρόνησης. Γίνονται δηλώσεις πάρα πολύ σκληρές. Σε οποιαδήποτε ευκαιρία προσπαθούν να δείξουν ότι δεν μας υπολογίζουν. Μέχρι πού μπορεί να πάει αυτή η κατάσταση? Καταρχάς, νομίζω ότι πρέπει να το δούμε λίγο και πιο πολιτικά το θέμα. Ναι. Διότι θίξατε, το ζήτημα της περιφρόνησης είναι σημαντικό και ενδιαφέρον. Αυτό εισπράττει ο Έλληνας πολίτης δηλαδή και είναι ενοχλητικό. Εντάξει, νομίζω ότι τα κράτη πρέπει να είναι ισχυρά για να μπορούν να διεξάγουν μια ισχυρή, στεναρή εξωτερική πολιτική στα σύνορά τους και ευρύτερα, για να μην είμαστε περιορισμένοι στα στέγανά μας. Δυστυχώς η χώρα μας μαστίζεται από πολιτικά σκάνδαλα και νομίζω αυτό είναι μια δυναμία για το ελληνικό πολιτικό σύστημα. Δεν θέλω να το περιορίσω στην τωρινή κυβέρνηση. Υπάρχουν χρόνια ζητήματα διαφθοράς στο ελληνικό πολιτικό σύστημα και αυτό προκαλεί αδυναμίες στην άμυνα και στην εξωτερική πολιτική. Πρέπει να το δούμε αυτό το θέμα. Επιτέλους, δεν μπορούμε να αμφαλοσκοπούμε όταν υπάρχει με τέτοια κατάσταση. Όλες οι κυβερνήσεις, σχεδόν όλες, πέφτουν από σκάνδαλα. Σχεδόν. Αυτό είναι μια πραγματικότητα που οδηγεί σε αδυναμίες και ίσως να οδηγεί και σε περιφρόνηση. Αυτή η κατάσταση τον τελευταίο καιρό, δυστυχώς, που αποδυναμώνει ιδίως τις δυνάμεις των ενόπλων δυνάμεων και των πληροφοριών της χώρας, νομίζω ότι είναι μια μεγάλη πληγή που χρειάζεται το κυβερνών κόμμα να την καθαρίσει, έτσι ώστε να μπορέσουμε. Να ξεκαθαρίσει το τοπίο. Ναι. Ακριβώς. Έτσι ώστε να μπορέσουμε να έχουμε και πιο στεναρή εξωτερική πολιτική, είναι άρρηκτα συνδεδεμένα άλλωστε. Τώρα το που θα φτάσει αυτή η συμπεριφορά της Άγκυρας, νομίζω ότι το 2023, για να κάνουμε και τις προβλέψεις που συζητούσαμε πριν, το 2023 θα είναι μια χρονιά, είναι τα 100 χρόνια της Λοζάνης, αυτό είναι σημαδιακό, και προφανώς έχουμε τις δύο, στην Ελλάδα, μαζί με την τουρκική, 3 εκλογικές διαδικασίες που σίγουρα θα ανεβάσουν τους τόνους σε πολιτικό επίπεδο πυρετού, νομίζω είναι δεδομένο. Αυτό που θέλω να τονίσω ωστόσο, επειδή συνήθως κάνουμε το λάθος να βλέπουμε τις εξελίξεις μικροπολιτικά, είναι ότι η Τουρκία πράγματι, όπως είπατε και εσείς, έχει μια σταθερή και συνεπή πολιτική αναθεωρητική κατά της χώρας μας. Τι σημαίνει αυτό? Η Τουρκία, κατά του ελληνισμού θα πω για να συμπεριλάβω Κύπρο-Ελλάδα, η Τουρκία επιθυμεί να μειώσει την εθνική κυριαρχία των 2 κρατών του ελληνισμού. Αυτός είναι στρατηγικός στόχος της Άγκυρας. Δεν έχει να κάνει ούτε με τα 100 χρόνια, ούτε με τις εκλογές σε Ελλάδα, Κύπρο ή. Ξέχασαμε και τις εκλογές στην Κύπρο. Ελλάδα, Κύπρο ή Τουρκία. Δεν έχει να κάνει.
Προφανώς και βλέπουμε τις ρητορικές κορώνες, τις εθνικιστικές μάλλον κορώνες να υπερδιωγγώνονται, αλλά στην πραγματικότητα το τουρκικό κράτος, καταρχάς μιλάμε για κάζους μπέλι αυτές τις μέρες. Το πρώτο κάζους μπέλι ήταν το 1974, πριν την εισβολή στην κρίση του Τσανταρλί. Που τότε είπαν οι Τούρκοι, ο Ντεμιρέλ τότε, ότι αν τολμήσει η Ελλάδα να επεκτείνει τα χωρικά της ύδατα, τότε θα κάνουμε την. Και έκαναν την κρίση του Τσανταρλί και άσκησαν και το κάζους μπέλι ρητορικά. Ρητορικά τον λένε το κάζους μπέλι ανά πενταετία το λιγότερο. Επανέρχονται για να τον νομοποιήσουν σε πολλές εισαγωγικά, διότι είναι παράνομο το 1995 στην τουρκική εθνοσυνέλευση. Τι θέλω να πω? Ο στόχος είναι σαφής του κράτους, του βαθέως κράτους, του συστήματος της Άγκυρας, και είναι αναθεωρητικός, είναι να μειωθεί η εθνική κυριαρχία του ελληνισμού, των κρατών του ελληνισμού, στα νησιά, στη Θράκη, στην Κύπρο, οπουδήποτε. Αυτός είναι ο στόχος τους. Πολεμάνε γι' αυτό. Δεν είναι εκλογικό. Πρέπει να αλλάξει το σκεπτικό μας. Υπάρχει συνέχεια. Όχι το κάνει μόνο για τις εκλογές. Υπάρχει συνέχεια στην Άγκυρα. Εμείς μπορούμε να μην έχουμε, αλλά δυστυχώς η Τουρκία έχει, επειδή έχει και το στρατοκρατούμενο, αν θέλετε, κράτος της. Αυτοί δίνουν τη συνέχεια. Δεν την έχει λόγω καλής διοίκησης, χρηστής διοίκησης, λόγω αυταρχικού καθεστώτος. Αλλά την έχει. Έχει συνέπεια και έτσι πρέπει να αντιμετωπίζουμε τις απειλές. Όχι επιφανειακά να λέμε, εντάξει, είναι κορώνες, θα ξεφουσκώσουν. Δεν είναι έτσι. Αυτό είναι αυτό ισχύει και τον κατευνασμό, ξέρετε, που είναι η χειρότερη μάστιγα του πολιτικού συστήματος εναντί της Άγκυρας. Μιλήσατε για ελληνισμό και είστε από τους ελάχιστους, αλλά όχι μοναδικός που το κάνει. Και το λέω γιατί έχω επισημάνει πολλές φορές ότι ξεχνάμε την Κύπρο και στα σενάρια των προκλήσεων, ας πούμε, που περιμένουμε, δεν ακούω ότι πρόκληση που θα πρέπει η Ελλάδα να την αντιμετωπίσει θα είναι και η αποστολή ενός ερευνητικού σκάφους, ενός γεωτρύπανου στην Κυπριακή ΑΟΣ. Δεν το ακούω αυτό. Και απ' την άλλη, δεν ακούω και γκρίνια από την Κύπρο στο ότι μας έχετε βάλει λίγο στην άκρη. Έχετε την ίδια αίσθηση ότι την Κύπρο την έχουμε αφήσει λίγο, μας αφορά? Ναι, βεβαίως. Και με ομολογία δυστυχώς των κυβερνώντων είχαμε την περίφημη δήλωση τότε εκ μέρους της ελληνικής κυβέρνησης για τον Μπαρμπαρός, ότι ευτυχώς βγήκε τον Μπαρμπαρός στην Κυπριακή Δημοκρατία και έχουμε ήρεμα νερά στο Αιγαίο. Το οποίο, ξέρετε, είναι πρόκληση. Τέτοιες δηλώσεις είναι πρόκληση και γίνανε από ανώτατο επίπεδο. Τι σημαίνει αυτό? Ότι πραγματικά η Κύπρος έχει απομονωθεί. Νομίζω ότι το πολιτικό της σύστημα και της Κύπρου έχει, αυτό και αν έχει διαφθορά και σκάνδαλα, θυμάστε τι έγινε στην Κυπριακή Βουλή. Άρα υπάρχει ένα πρόβλημα και εδώ. Δεν μπορείς να είσαι ισχυρός όταν εσωτερικά είσαι αδύναμος. Και σε αυτό το πλαίσιο, λοιπόν, πράγματι η Ελλάδα, το ελλαδικό κράτος έχει ξεχάσει το κυπριακό κράτος. Να θυμίσουμε ότι η Ελλάδα δυστυχώς είναι μια χώρα, μια εγκύτρια δύναμη, από αυτό το επονίδιστο καθεστώς εγγυήσεων, το οποίο δυστυχώς υπάρχει. Να θυμίσω ότι είμαστε εγκύτρια δύναμη, παρόλο που το έχουμε ξεχάσει και δεν θέλουμε την καυτή πατάτα στα χέρια μας, το κυπριακό ζήτημα το πετάμε. Δεν είναι έτσι όμως. Η άμυνα του ελληνισμού είναι μία. Οι θάλασσες του ελληνισμού είναι πάλι μία. Αν ενώσουμε την ΑΟΣ μας με την Κύπρο, ενώνονται και οι θάλασσες του ελληνισμού. Όλα αυτά, ο λόγος που μάλλον πώς εξηγούμε αυτήν την αδράνεια ή μάλλον αδιαφορία του ελλαδικού συστήματος και ότι δεν υπάρχουν εξελίξεις στα θέματα των θαλασσιών ζωνών, για παράδειγμα, εξηγούνται από την πολιτική κατευνασμού που ανέφερα. Η χώρα μας και η Λευκοσία και η Αθήνα έχουν βουλιάξει σε μια πολιτική κατευνασμού της Άγκυρας της Τουρκίας, που σημαίνει ότι προχωρούν σε παραχωρήσεις, πόσο μάλλον άμα γίνει κρίση και σε υποχωρήσεις, έτσι ώστε να μην αντιδράσει η αδιφάγα τουρκική μηχανή. Δεν μπορείς όμως με την πολιτική κατευνασμού να αντιμετωπίσεις. Υπάρχει ένα, ξέρετε, μας θέτουν πάντα ένα δίλημμα. Και καλά, τι θέλετε, πόλεμο? Το δίλημμα δεν είναι ειρηνή πόλεμος. Το δίλημμα είναι αποτροπή πόλεμος. Επαναλαμβάνω, το δίλημμα είναι αποτροπή, ιδάλλως θα σου έρθει ο πόλεμος στην πόρτα σου. Εάν δεν είσαι ικανός να τρίξεις τα δόντια σε αυτόν που σε επιβουλεύεται διαρκώς και σε παραβιάζει, διότι τον Μπαρμπαρός μετά ήρθε το Ρουτσερές και παραβίασε την ελληνική βαλοκρηπίδα και δεν μιλούσε κανένας. Και λέγανε ότι βγήκε από το ελληνικό φαϊάρ, λες και έβγαλε φτερά. Εάν δεν έχεις την ικανότητα να τρίξεις τα δόντια σου, να αποτρέψεις τον εισβολέα και τον παράνομο κατακτητή, τότε πραγματικά προκαλείς τον πόλεμο, προκαλείς τη μοίρα σου, του ανοίγεις την όρεξη για νέες διεκδικήσεις. Αυτό είναι το πραγματικό δίλημμα. Αποτροπή ή πόλεμος. Και δυστυχώς βλέπουμε ότι επιλέγουμε τον κατευνασμό, που είναι το ακριβώς αντίθετο της αποτροπής. Εγώ θα έλεγα, χωρίς να θέλω να το δραματοποιήσω, δεν μου αρέσουν τα δράματα, ότι πλέον μιλάμε και για θέμα επιβίωσης. Δηλαδή, αν χαθεί κάτι στην Κύπρο, αν χαθεί κάτι στο Αιγαίο, πάμε σε άλλες συζητήσεις, έτσι. Τώρα, θέλω να συζητήσουμε λίγο, επειδή η τωρινή κυβέρνηση και οι προηγούμενες, αλλά ειδικά η τωρινή, δίνει πάρα πολύ μεγάλη σημασία στις συμμαχίες. Όντως έγινε δουλειά, υπογράφηκαν κάποιες συμφωνίες, είναι υποσυζήτηση κάποια κενά που έχουν αυτές οι συμφωνίες, σε πάση περιπτώσει, αλλά τέλος πάντων δεν βλέπουμε κάποιο χειροπιαστό αποτέλεσμα. Δηλαδή, βλέπω τις ανακοινώσεις του State Department, βλέπω τους τίτλους στα μέσα ενημέρωσης περί ραπίσματος στην Τουρκία κτλ. Αλλά διαβάζω την ανακοίνωση,
δεν μου προκύπτει κάποιο ράπισμα. Όχι μόνο, θα έλεγα καταρχάς είχε δύο σκέλη αυτή η δήλωση. Η πρώτη ήταν ότι να αποφεύγουμε τις ρητορικές, επιθετικές κτλ. Και η δεύτερη ήταν των ίσων αποστάσεων, γνωστή, ότι τα δύο κράτη είναι κράτη-μέλη του ΝΑΤΟ, εταίροι και σύμμαχοι των Αμερικανών, των ΗΠΑ, και θέλουμε να επιλύσουν τις διαφορές τους με διάλογο. Όπου ακούμε τη λέξη διάλογο, αυτό σημαίνει υπέρ του θήτη. Διότι δεν είναι δύο χώρες που διαφωνούν, είναι μια χώρα που επιτίθεται αβάσιμα βάσει διεθνούς δικαίου, παρανόμως, και εμείς είμαστε το θύμα. Δεν μπορείς να ξεπλένεις το θήτη και να τον εξισώνεις με το θύμα. Από αυτό κάνουν οι Αμερικανοί, ζητώντας ουσιαστικά διάλογο. Ο διάλογος είναι πάντα υπέρ του αναθεωρητή του status quo. Αυτό που επιθυμεί να αναθεωρήσει το status quo είναι η Τουρκία, άρα οι ίσες αποστάσεις είναι πάντα υπέρ της Τουρκίας. Κοιτάξτε, όσον αφορά τις συμμαχίες, νομίζω είναι σημαντικό να δούμε να ομολογήσουμε ότι, ειδικά όσον αφορά τη ΣΥΠΑ, η χώρα μας φαίνεται ως ένας προβλέψιμος σύμμαχος. Και αυτό δεν μπορώ να φανταστώ πιο αρνητικό χαρακτηρισμό στις διεθνείς σχέσεις από τον προβλέψιμο σύμμαχο, από τον προβλέψιμο εταίρο. Για παράδειγμα, επειδή υπάρχει το θέμα των ναυτικών μιλίων, της γεέλτιδας ζώνης, των χωρικών υδάτων στην επικαιρότητα, εάν η χώρα μας πράγματι επεξέτεινε τα χωρικά της ύδατα από το 1995 που μπορούσε να το κάνει μέχρι σήμερα, στα 12 ναυτικά μίλια, και αποκτούσαμε έναν έλεγχο του Αιγαίου 70%, που σήμερα έχουμε 40%. Αυτό σημαίνει ότι θα μπορούσαμε σε αυτές τις χώρες, τις συμμαχικές, Αγγλία, ΗΠΑ και άλλες, Γαλλία, που επιθυμούμε, εμείς που επιθυμούμε, να τους παρέχουμε πράγματι διάβλους, και το προβλέπει αυτό η Σύμβαση του Διεθνούς Δικαίου για τη Θάλασσα, διάβλους ελεύθερης διέλευσης, αλλά θα ήταν κάτι που θα το δίναμε εμείς σε αυτούς. Προσέξτε, θα δίναμε εμείς στους συμμάχους μας κάτι το οποίο επιθυμούν και δεν θα το είχαν δεδομένο επειδή φοβόμαστε να πράξουμε τα δέοντα και αυτά που δικαιούμαστε. Άρα δεν θα ήμασταν προβλέψιμοι, θα ήμασταν στο παιχνίδι, θα ήμασταν παίχτες, πιστοί στη συμμαχία μας, αν αυτό όριζαν οι τότε συγκυρίες, αλλά θα τους δίναμε την άδεια, που σημαίνει ότι θα μπορούσαμε να την εγκαλέσουμε αν βλέπαμε, ξέρετε, κάτι το οποίο δεν συνάδει με τα δικά μας εθνικά συμφέροντα. Γιατί έχουμε και από αυτά. Έχουμε και δικά μας εθνικά συμφέροντα. Βέβαια. Δεν ασχολούμαστε και τόσο με αυτά από ό,τι φαίνεται. Και ξέρετε, σε πολλούς καλεσμένους έχω θέσει το θέμα. Έχω βαρεθεί να ακούω για την σημασία της γεωπολιτικής θέσης της Τουρκίας. Δεν την αμφισβητώ. Αλλά πάντα λέω ότι ό,τι γίνεται στην Ουκρανία περνάει από την Αλεξανδρούπολη. Και δεν βλέπω ούτε αυτό να το έχουμε εκμεταλλευτεί. Μα όχι μόνο αυτό. Αυτό που είπα πριν, αν επεκτείνουμε την αιγελίτιδα ζώνη μας στα 12 ναυτικά μίλια, πραγματικά το Αιγαίο κλείνει. Είναι αλήθεια αυτό, άμα δούμε το χάρτη. Κλείνει. Που σημαίνει ότι όποιος θέλει να περάσει, να πάει στα στενά, έχει 2 στενά και έχει 20 νησιά που πρέπει να περάσει. Ποιο είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα? Τα 20 νησιά προφανώς. Περνάει από την αιγελίτιδα ζώνη μας. Πρέπει να έχει άδεια για τη διέλευση του πλοίου του. Αλλά ξαναλέω, αυτό θα το παραχωρούσε η Ελλάδα στους συμμάχους της. Τώρα το έχουν δεδομένο και μας έχουν δεδομένους. Υπάρχει μια φημολογία και μια συζήτηση, και μάλιστα το έχουν πάρει και οι Τούρκοι και το έχουν κάνει μεγάλο θέμα, ότι εκεί κάπου στην Άνοιξη η Ελλάδα θα προχωρήσει στα 12 μίλια σε ό,τι αφορά την Κρήτη. Συμφωνείτε με αυτή τη λογική, τη δηματική? Το θεωρώ καταστροφή, όχι απλά δεν συμφωνώ. Το θεωρώ καταστροφή. Καταρχάς, δεν ανακάλυψαν τον τροχό οι κύριος Δένδιας και Μητσοτάκης τώρα, και τόσα χρόνια κανένας Έλληνας αξιωματούχος, πρωθυπουργός, δεν το έκανε αυτό, τη μερική επέκταση. Να είμαστε ειλικρινείς. Η Άγκυρα ποτέ δεν απειλούσε σε περίπτωση που επεκτείνουμε στο Ιόνιο, που δυστυχώς το κάναμε το 2021, και στην νοτιοδυτικά της Κρήτης. Το αδιανόητο ότι τα Χανιά θα έχουν χωρικά ύδατα, το Λασίθι δεν θα έχει. Το οποίο είναι τρέλα, είναι παραλογισμός. Αλλά θέλω να πω ότι για ποιο λόγο τώρα εφεύραμε τον τροχό? Δεν είναι έτσι. Ο λόγος που όλοι οι πρωθυπουργοί που πέρασαν μέχρι και σήμερα δεν έσπασαν αυτό το ταμπού, γιατί περί ταμπού πρόκειται, είναι επειδή με αυτόν τον τρόπο, με την τμηματική επέκταση χωρικών υδάτων αποκλειστικά σε χώρους που δεν ενοχλούν την Τουρκία, ουσιαστικά τι κάνουμε? Νομιμοποιούμε την τουρκική θέση. Νομιμοποιούμε τα τουρκικά επιχείρηματα που λένε ότι υπάρχουν ειδικές συνθήκες στο Αιγαίο και η Ελλάδα δεν δικαιούται 12 ναυτικά μίλια. Νομιμοποιούμε την τουρκική θέση του ειδικού καθεστώτος, μην τολμήσετε εδώ, και κάνουμε και συνεχίζουμε και την πολιτική κατευνασμού που είπα πιο πριν, ότι φοβόμαστε το Καζουμπέλε και γι' αυτό το λόγο σκύβουμε το κεφάλι και δεν ενοχλούμε την Τουρκία. Δηλαδή και κατευνασμός και ενίσχυση των τουρκικών επιχειρημάτων. Είναι αδιανόητο. Γι' αυτό το λόγο δεν σπάσαν τα ταμπού οι Έλληνες πρωθυπουργοί όλα αυτά τα χρόνια. Είναι αδιανόητο που το κάναμε με την Ιταλία, και είναι αδιανόητο που, όπως είπα, θα έχει τα Χανιά και θα έχει το Λασίθι. Είναι εγκληματικό, διότι συντάσσεται με την τουρκική επιχειρηματολογία που λέει: κάντε ό,τι θέλετε εκεί, όπως και κάνετε, αλλά μην τολμήσετε να κάνετε στο Αιγαίο, γιατί υπάρχουν ειδικές συνθήκες. Και να που λέμε θα κάνουμε αυτό ακριβώς. Είναι επικίνδυνο. Δημιουργείται τελεσμένα για να μας οδηγήσουν μετά, χτύπα ξύλο, σε περιορισμένη επέκταση χωρικών υδάτων στο Αιγαίο με βάση αυτό το προηγούμενο.
Είναι ένα τραγικό, μια εθνική ήττα. Αν γίνει κάτι τέτοιο, ήταν μια ήττα η επέκταση στο Ιόνιο και θα είναι ακόμα μια ήττα τώρα. Και να σου πω και κάτι, στο Ιόνιο η επέκταση που έγινε στα 6 έως 12 δεν ήταν μια επέκταση που τα χωρικά ύδατα αυτά, τα ψάρια, τα είχαμε ήδη δώσει στους Ιταλούς να ψαρεύουν με τη συμφωνία οριοθέτησης ΑΟΣ Ελλάδος-Ιταλίας. Δηλαδή, κάναμε μια επέκταση που ουσιαστικά δεν κερδίσαμε τίποτα. Γιατί τα ψάρια που τα έχουμε ήδη δώσει, κερδίσαμε απλά να νομοποιήσουμε την Τουρκία που τότε έλεγε καλά κάνει η Ελλάδα και περιορίζεται μόνο στα δυτικά, διότι στα ανατολικά υπάρχει θέμα, όπως λέμε, και να το αποδεικνύουν με τις πράξεις τους. Πάντως, μια και αναφέρατε τα ψάρια, στο Αιγαίο ψαρεύουν παντού οι Τούρκοι. Είχαμε φωτογραφίες, όχι στο Αιγαίο, στα Κύθυρα, έξω το καψάλι και δεν ασχολείται κανένας πλέον. Δηλαδή, σαν να έχει υπάρξει κάποια συμφωνία την οποία δεν ξέρουμε. Εν πάση περιπτώσει, θέλω να σας πω λίγο στα Βαλκάνια. Γιατί έχουμε στρέψει όλο το ενδιαφέρον μας λογικά προς την Τουρκία, αλλά και στα Βαλκάνια γίνεται πολύ μεγάλο παιχνίδι. Και δυστυχώς έχω την αίσθηση, θα μου πείτε αν έχω δίκιο ή όχι, ότι απέχουμε. Ενώ η Ελλάδα θα μπορούσε να έχει, όχι θα μπορούσε, θα έπρεπε να έχει έναν πρωταγωνιστικό ρόλο. Νιώθετε κι εσείς αυτό το έλλειμμα? Βεβαίως, θα σας πω ότι θα πρέπει να πρωτοστατούμε αυτή τη στιγμή στην κρίση που γίνεται στο Κόσοβο με τη Σερβία. Θα έπρεπε η Ελλάδα να πρωτοστατεί στην καταγγελία των Κωσοβάρων, ένα κράτος το οποίο η Ελλάδα ορθώς δεν το έχει αναγνωρίσει, πολλές χώρες δεν το έχουν αναγνωρίσει. Είναι ένα αμόρφωμα, δεν είναι κράτος. Ναι. Και είναι ένα αμόρφωμα των Κλίντον, δεν είναι καν των Αμερικανών. Είναι ένα αμόρφωμα το οποίο η Ισπανία, η Ρουμανία, πολλές χώρες, η Ρωσία, η Κίνα δεν το έχουν αναγνωρίσει, δεν είναι κράτος. Και ουσιαστικά έχουν μια μειονότητα εκεί, κατεχόμενη μειονότητα. Προσέξτε, οι Σέρβοι εντός του Κωσόβου είναι μια κατεχόμενη μειονότητα. Τους πήραν τις πινακίδες, δημιούργησαν προβοκάτσια, προφανώς κατόπιν ατοικής, μάλλον όχι, κατόπιν προώθησης του Ράμα του θέματος αυτού. Ο Ράμα είναι από πίσω πάντα από το καθεστώς του Κωσόβου, με άδεια της Τουρκίας. Επομένως, βλέπετε και τη σύνδεση με τα δικά μας. Με άδεια της Τουρκίας ο Ράμα, κατόπιν πιέσεων του ΝΑΤΟ, να δημιουργήσει αυτή την προβοκάτσια, να γίνει αυτή η κρίση. Και τώρα είναι οι Σέρβοι έτοιμοι να εισβάλλουν αν κλιμακωθεί η κατάσταση στα βόρεια του Κωσόβου και να παγιδευτούν δηλαδή οι Σέρβοι να ξαναεισβάλλουν, να γίνει μια επανάληψη αυτού που γίνεται στη Ρωσία και στην Ουκρανία. Είναι ακριβώς, πραγματικά, άμα το μελετήσουμε, το δούμε στο χάρτη πώς εξελίσσεται αυτή η κρίση Κόσοβου-Σερβίας, είναι ένα καρμπόν του τι συνέβη στην Ρωσία με την Ουκρανία. Και πώς ουσιαστικά καλούνται τώρα οι Σέρβοι να εισβάλλουν τώρα, βέβαια δεν θα είναι παράνομη αυτή η εισβολή όπως είναι η Ρώσοι, γιατί το Κόσοβο δεν είναι κράτος. Ναι. Δεν είναι κράτος. Θα καλούνται να εισβάλλουν για να προστατέψουν τη μειονότητά τους στη Σερβική, που είναι υποκατοχή από ένα πραγματικά αλβανοφασιστικό καθεστώς αυτού του ανεκδίγητου αχυρανθρώπου που έχουν βάλει οι Αλβανοί στο Κόσοβο. Άρα εδώ η Ελλάδα πρέπει να πρωτοστατήσει στο να καταγγέλει το Κόσοβο για αυτές τις επικίνδυνες, αν θέλετε, τυχοδιοκτικές κινήσεις. Και, εν πάση περιπτώσει, είναι μια εξέλιξη που πρέπει να ανησυχεί, διότι οι Νατοικοί μέσω αυτής της εξέλιξης θέλουν να στείλουν μηνύματα στους Ρώσους ότι δεν μπορεί να βολέψετε, να φροντίσετε τους συμμάχους σας. Οι Σέρβοι είναι η τελευταία δύναμη που έχει απομείνει στη Ρωσία στην περιοχή, συμμαχική, και στην Σερβία να στείλουν επίσης ένα μήνυμα ότι μην εμπιστεύετε τους Ρώσους, δεν μπορούν πλέον να σας προστατέψουν. Αλλά εδώ πρέπει και η Ελλάδα, ξαναλέω, να πρωτοστατήσει σε αυτό που γίνεται, διότι αυτά ακριβώς που γίνονται, άμα τα κάνουμε κατά την παραβολή στα κατεχόμενα της Κύπρου, βλέπετε τις ομοιότητες. Βέβαια δεν έχουμε πληθυσμό ελληνικό στα κατεχόμενα, αλλά ουσιαστικά είναι ένα ίδιο καθεστώς το οποίο δρά παράνομα. Πρέπει να καταγγέλουμε τους Κωσοβάρους με κάθε ευκαιρία. Με κάθε ευκαιρία και να προσεγγίζουμε τους Σέρβους που πραγματικά αυτή τη στιγμή αδικούνται. Ήταν μια προβοκάτσια αυτό που γίνεται. Ναι, χαμογελάω γιατί όπως καταλάβετε δεν βλέπουμε κάτι τέτοιο. Και θέλω να κλείσω μια ερώτηση. Πώς σας ανισχύει το γεγονός ότι όλες οι πολιτικές δυνάμεις στη Βουλή, και για να είμαι πιο δίκαιος, εν πάση περιπτώσει, οι πολιτικές δυνάμεις στα κόμματα που μπορούν να παίξουν παιχνίδι κυβερνητικό, βλέπουμε ότι δεν έχουν. Προσπαθώ να βρω τα σωστά λόγια για να μην παρεξηγηθώ. Δεν έχουν ενεργητική εξωτερική πολιτική. Όλοι κινούνται στο ίδιο αμυντικό πλαίσιο. Εγώ δεν είμαι αυτός που λέει να πάμε πάρουμε την πόλη, αλλά το να παίξει η Ελλάδα το ρόλο που της ανήκει, που πραγματικά δεν ακούω κανένας να το λέει, να το έχει στην ατζέντα του την πολιτική. Σας ανησυχεί το ότι είμαστε όλοι περίπου στο ίδιο? Ναι, με ανησυχεί βεβαίως. Αρχικά πρέπει να το εντάξουμε στη σφαίρα της πολιτικής κατευνασμού, η οποία τι λέει, ότι δεν προκαλώ την Τουρκία όχι μόνο για να έχω ήρεμα νερά στο Αιγαίο, δεν την προκαλώ για να μην έχω πολιτικούς σεισμούς που μπορεί να οδηγήσουν στην απώλεια εξουσίας
και τις θέσεις μου. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Δυστυχώς τα κόμματα εξουσίας ενδιαφέρονται περισσότερο για την παραμονή τους στην εξουσία παρά για μια. Μόνο γι' αυτό. Ακριβώς, παρά για μια προώθηση που μπορεί να ενέχει και πολιτικούς κινδύνους, για τη θέση τους εννοώ, διότι έτσι είναι δομημένο το πολιτικό σύστημα. Δεν είναι μόνο αυτό όμως, αυτό το φοβικό ίσως σύνδρομο, που δεν είναι φοβικό κατά των Τούρκων, είναι φοβικό υπέρ της δικής τους θέσης. Νομίζω ένα ακόμα ζήτημα είναι ότι πράγματι έχουν διεξαχθεί συνομιλίες με τους Τούρκους, οι οποίες δεν τις γνωρίζουμε, ή μάλλον κάποιες φορές κάποιοι που φεύγουν από το σύστημα μιλούν για αυτές και έτσι μπορούμε να παίρνουμε μια ματιά του τι συνέβη. Όπως για παράδειγμα είχε πει ο κ. Ροζάκης σε εκδήλωση του Ελιαμέπ με την κυρία Μπακογιάννη και τον κ. Παπανδρέου, είχαν ομολογήσει τότε ότι στις διερευνητικές που διεξάγονται, για τις οποίες δεν γνωρίζουμε τίποτα, εκτός αν διαρρεύσει κάτι ο κ. Καλίν καμιά φορά και εκθέσει και την ελληνική πλευρά με χείριστο τρόπο. Εν πάση περιπτώσει, σε αυτές τις διερευνητικές έχουμε συζητήσει για μειωμένη επίρρεια αγιαλίτιδα ζώνης. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό? Ότι μπορεί σε πρώτο βαθμό να απογοητεύεσαι βλέποντας μια πραξία, αλλά τελικά υπάρχει μια δράση, την οποία δεν τη βλέπουμε πίσω από τις κάμερες και είπαμε, παίρνουμε κάποιες ματιές, η οποία δράση είναι εναντίον των εθνικών μας συμφερόντων. Δηλαδή, συζητούν πράγματα εκ των όνου ουκάνευ και έχουν φτάσει σε σημείο να συζητούν και για κουτσουρωμένη ΑΟΣ, κουτσουρωμένη αγιαλίτιδα ζώνη, τα οποία δεν μας τα ομολογούν. Κάποιοι όταν ξεφεύγουν, τους ξεφεύγουν και έτσι μαθαίνουμε τι πραγματικά σημαίνει. Άρα φαίνεται ότι όχι απλά φοβούνται την Τουρκία, τις θέσεις τους, δεν είναι απραξία, ίσως να είναι μια συζήτηση που γίνεται, που ουσιαστικά υπάρχει μια υποχωρητικότητα στα εθνικά μας θέματα. Θα σας εκφράσω μια υποψία μου, δεν έχω αποδείξει αυτό, αλλά πιστεύω ότι στη συμφωνία που κάναμε την τμηματική με την Αίγυπτο, που ήταν και αυτή μια καινοτομία, δεν προβλέπεται τμηματική ΑΟΣ από το διεθνές δίκαιο, εκεί φαίνεται ότι παραιτήθηκε η Ελλάδα από τα δικαιώματά της στην ανατολικά της Ρόδου και ιδίως στο σύμπραγμα της Μεγίστης. Υπάρχει μια επανάληψη αυτού του 2003, που η τότε κυβέρνηση Σιμίτη και η ΠΕΚΣ κ. Παπανδρέου κάλεσαν τους Κύπριους και τους είπαν, ομολόγους τους, στην δική τους οριοθέτηση με την Αίγυπτο να αποκλείσουν το Καστελόριζο για να μην προκληθεί η Τουρκία. Βλέπουμε λοιπόν ότι το Καστελόριζο αφέθηκε στη συμφωνία Κύπρου-Αιγύπτου από την ελληνική κυβέρνηση και τώρα στη συμφωνία Ελλάδος-Αιγύπτου πάλι αφέθηκε το Καστελόριζο από την ελληνική κυβέρνηση. Φαίνεται ότι έχει παραιτηθεί η Ελλάδα από την περιοχή αυτή στα δικαιώματα ΑΟΣ, το οποίο θα είναι καταστροφικό βέβαια, διότι μόνο έτσι ενώνονται οι δύο θάλασσες του ελληνισμού. Αλλά φαίνεται ότι γίνονται πράγματα που δεν βλέπουμε, τα οποία μάλλον δεν είναι υπέρ μας. Κύριε Καλτερίδη, γι' αυτό σας ενοχλούμε και σας φέρνουμε συνέχεια, επειδή λέτε τα πράγματα με το όνομά τους. Και αυτό το θέμα με την συμφωνία με την Αίγυπτο, επειδή όσοι τολμήσαμε να ρωτήσουμε, να κάνουμε μια κριτική, κατηγορηθήκαμε περίπου ότι είμαστε εναντίον του έθνους, το θέσατε πάρα πολύ σωστά και κάποια στιγμή θα πρέπει να απαντηθεί επισήμως. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ, να σας ευχηθώ καλή χρονιά. Και θα σας ενοχλούμε συχνά. Με τα χαρά, να είστε καλά. Να είστε καλά. Μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι του Σάβα Καλεντερίδη. Αν σας άρεσε το βίντεο, δυναμώστε τη φωνή μας. Πατήστε like, μοιραστείτε το περιεχόμενο, χτυπήστε το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Και μην ξεχνάτε, επισκεφτείτε το www.infognomonpolitics.gr, την πηγή της ενημέρωσης.